Δόξα τον Κύριο, αγαπητά αδέλφια, ευχαριστούμε τον Κύριο για το λόγο του. Ευχαριστούμε γιατί ο Κύριος μιλάει με πολλούς τρόπους και πραγματικά ο λόγος του είναι πάντα μια αποκάλυψη. Να διαβάσουμε παρακαλώ λίγα εδάφια από την σελίδα 788 σελίδα από τον προφήτη Δανιήλ. Από το 16 εδάφιο, χάρη συντομίας, μέχρι το 27. 788 σελίδα. Είναι το τρίτο κεφάλαιο του Δανιήλ. Κάνουμε κεφάλαιο 16 εδάφιο. Απεκρίθησαν Σεδράχ, ο Μισάχ και ο Αβδένεγο και είπαν προς τον βασιλέα Ναβουχοδονόσορ: εμείς δεν έχουμε χρία να σου αποκριθούμε περί του πράγματος τούτου. Εάν είναι ούτως, ο Θεός ημών, τον οποίον εμείς λατρεύουμε, είναι δυνατός να μας ελευθερώσει εκ του καμίνου του πυρός της κοιωμένης και εκ της χειρός σου, βασιλεύ. Θέλει μας ελευθερώσει. Αλλά και αν όχι, ας είναι γνωστό εις εσέ, βασιλεύ, ότι τους θεούς σου δεν λατρεύουμε και την εικόνα τη χρυσή την οποία έσας δεν προσκυνούμε. Τότε ο Ναβουχοδονόσορ επλήστη θυμού και η όψη του προσώπου αυτού ηλιώθη κατά του Σεδράχ, του Μισάχ και του Αβδένεγο. Και λαλήσας προσέταξε να καύσωσει την κάμνον επταπλασίως μάλλον παρόσον εφαίνετο κοιωμένη. Και προσέταξε τους δυνατοτέρους άντρας του στρατοπέδου αυτού, του στρατεύματος αυτού, να δέσωσε τον Σεδράχ, Μισάχ και Αβδένεγο και να ρίψωσε αυτούς εις την κάμινον του πυρός στην κοιωμένη. Τότε οι άνδρες εκείνοι εδέθησαν με των σαλβαρίων αυτών, των τιερών αυτών και των περικνημίδων αυτών και των άλλων ενδυμάτων αυτών και ρίφθησαν εις τον μέσο του καμίνου του πυρός της σκιωμένης. Επειδή η προσταγή του βασιλέως ήταν κατεπίγουσα και η κάμινος εκάφθη καθ' υπερβολή και η φλόξη του πυρός εθανάτωσε τους άνδρας εκείνους, ήτινες εσήκωσαν τον Σεδράχ, Μισάχ και Αβδένεγο. Ούτε δε οι τρεις άνδρες, ο Σεδράχ, Μισάχ και Αβδένεγο, έπεσαν δεδεμένοι στο μέσο της καμίνου του πυρός της σκιωμένης. Ο δε Ναβουχοδονόσορ, ο βασιλεύ, εξεπλάγει και σηκωθείς μετασπουδής, ελάλησε και είπε προς τους μεγιστάνας αυτού: δεν ερήψαμε τρεις άνδρας δεδεμένους στο μέσο του πυρός? Οι δε απεκρίθησαν και είπαν προς τον βασιλέα: αληθώς, βασιλεύς. Και αποκριθείς είπε: ιδού εγώ βλέπω 4 άνδρας λελειμμένους περιπατούντας εν μέσω του πυρός και βλάβη δεν είναι εν αυτής. Και η όψη του τετάρτου είναι όμοια με ιό Θεού. Τότε πλησιάσας ο Ναβουχοδονόσορ εις το στόμα της χαμίνου του πυρός, της σκιωμένης, ελάλησε και είπε: Σεδράχ, Μισάχ και Αβδένεγο, δούλοι του Θεού του υψίστου, εξέλθετε και έλθετε. Τότε ο Σεδράχ, Μισάχ και Αβδένεγο εξήλθον εκ μέσου του πυρός. Και συναχθέντες εις τα τράπε, οι διοικητές και οι τοπάρχε και μεγιστάνε του βασιλέως είδαν τους άνδρας τούτους ότι επί των σωμάτων αυτών το πυρ δεν ίσχυε και η θρύξ της κεφαλής αυτών δεν εκάει και τα σαλβάρια αυτών δεν παρήλαξαν. Ουδέως μη πυρός επέρασε από αυτούς. Αμήν. Ο Κύριος να ευλογήσει το λόγο του, αγαπητά αδέλφια. Όλοι ξέρουμε πραγματικά την ιστορία, το γεγονός αυτό στην Παλιά Διαθήκη, που όπως ο Κύριος ελευθέρωσε τα 3 παιδιά, ξέρουμε πραγματικά πως ο Κύριος είναι αυτός ο παντοδύναμος Θεός που μας φυλάει κάθε στιγμή. Ξέρουμε εδώ και βλέπουμε πολύ ξεκάθαρα τι ζωή και τι ομολογία είχαν αυτά τα παιδιά. Βέβαια αυτά τα 3 παιδιά ήταν 20 χρόνια στην επαρχία της Βαβυλώνας, 20 χρόνια μέσα σε αυτό το καθεστώς και είχαν πάντα την ομολογία τους, είχαν την πνευματική τους ζωή, είχαν την παρουσία του Κυρίου μέσα στη ζωή τους. Και όπως έχουμε δει από τα πρώτα κεφάλαια, ο Κύριος ήταν κοντά τους και τους είχε δώσει την παρουσία του, τη σοφία του και είχαν ζήσει πραγματικά τη δύναμη του Κυρίου. Και εμείς πρέπει να ομολογήσουμε, αδέλφια, ότι όλοι μας έχουμε ζήσει τον Κύριό μας, τον Ιησού Χριστό, έχουμε ζήσει τη δύναμή του στη ζωή μας, έχουμε δει το χέρι του να ενεργεί στη ζωή μας, έχουμε δει πραγματικά να μας μιλάει, να μας οδηγεί με το Πνεύμα του Άγιο και πρέπει αυτό που μας ζητάει ο Κύριος είναι να ανταποκρινόμαστε πραγματικά πολλές φορές, ακόμα και στις δύσκολες στιγμές, σε αυτά που μας έχει μιλήσει, να περπατάμε στα ίδια που μας έχει δώσει ο Κύριος και να μην παρεκκλίνουμε δεξιά ή αριστερά. Και πραγματικά εδώ βλέπουμε τα 3 παιδιά να έχουν μια ομολογία τόσο ξεκάθαρη, τόσο δυνατή ενώπιον του Θεού, όπως και η ομολογία μας, αυτά μας ζητάει ο Κύριος, να είναι μια ομολογία που να αντιστέκεται σε κάθε επίθεση του εχθρού, γιατί εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα τι επίθεση έχει κάνει ο ίδιος ο εχθρός.
έχει στήσει μια παγίδα, όπως και σε εμάς καθημερινά ο κόσμος αυτός δεν είναι τίποτα άλλο από ένα καμίνι που φλέγεται. Ένα καμίνι που πραγματικά έχουμε το κάλεσμα να περπατήσουμε μέσα σε αυτό το καμίνι που στους εσχάτους καιρούς που όλα είναι στο χειρότερο, η αμαρτία έχει αυξηθεί στο πλήρες, το καμίνι αυτό έχει 7 φορές περισσότερο καεί. Και πραγματικά ο Κύριος μας καλεί να περπατήσουμε μέσα σε αυτή τις δύσκολες στιγμές, να περπατήσουμε γιατί βλέπουμε ότι πόσο εύκολη είναι η αμαρτία και πόσο δίπλα μας περνάει η αμαρτία πολλές φορές. Με τον κόσμο, με την αδικία που υπάρχει, με τα μέσα επικοινωνίας του κόσμου αυτού, αλλά είναι ο Κύριος μας που μέσα σε αυτό το καμίνι είναι αυτός που είναι δίπλα μας, είναι αυτός που περπατάει δίπλα μας. Πραγματικά είναι ο Υιός του Θεού που είναι ανάμεσά μας αυτό το βράδυ και που είναι ανάμεσά μας όχι μόνο αυτό το βράδυ, αλλά κυρίως είναι ανάμεσά μας όταν είμαστε μόνοι μας, όταν είμαστε στον πειρασμό, όταν είμαστε στην δοκιμασία. Και βέβαια αυτό έχει να κάνει με όλους μας τη δοκιμασία που περνάμε, γιατί η δοκιμασία δεν έχει ηλικία. Εδώ πέρα μιλάμε για 4 νέους βέβαια που έχουν ευκαιρίες στη ζωή τους, έχουν να κάνουν πολλά πράγματα που μπορούν να κάνουν στη ζωή τους, αλλά επιλέγουν το δύσκολο δρόμο, μπορεί να πει κανείς, κατά κόσμο, αλλά δεν είναι δύσκολος δρόμος, γιατί εδώ βλέπουμε τον Ναβουχοδονόσορ να είναι έκπληκτος. Εξεπλάγει ο βασιλιάς. Πώς μπορείτε να είσαστε, να περπατάτε μέσα στη φωτιά? Και ο κόσμος πραγματικά τι ζητάει, τι λέει? Πώς μπορείτε να είσαστε έξω από τον κόσμο? Πώς μπορείτε να πιστεύετε στο Θεό? Πώς μπορείτε να έχετε μια καθαρή ζωή? Πώς μπορείτε να περπατάτε κοντά και να μιλάτε για ένα ζωντανό Θεό ανεστημένο που μπορείτε να κοινωνήσετε μαζί Του, να μιλήσετε, να σας απαντήσει, να σας οδηγήσει? Αυτό πραγματικά για τον κόσμο είναι κάτι άγνωστο, αλλά σε εμάς είναι το χρέος να τους το κάνουμε γνωστό, να τους το επικοινωνήσουμε, να τους μιλήσουμε, να δουν τη ζωή μας πάνω απ' όλα, τη συμπεριφορά μας, ότι ο Κύριος είναι ζωντανός και αληθινός, είναι ανεστημένος, δεν είναι αυτό όπως λέγεται, όπως μάθαμε μικρή ο Χριστούλης που ήταν στο Σταυρό ή που τον βλέπουν στις εικόνες, που έχουν αλλοιώσει εντελώς την εικόνα του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, αλλά είναι ζωντανός, ο ανεστημένος Ιησούς, που όπως τον βλέπουμε στην Αποκάλυψη, όπως έχουμε πει και άλλη φορά, είναι πραγματικά γνωρίζει τα πάντα, είναι ο ένδοξος Χριστός, είναι αυτός που μας περπατάει όχι απλά κοντά μας, είναι δίπλα μας, μας κρατάει το χέρι και με αυτόν προχωράμε μέσα στη δύσκολη αυτή ζωή. Ειδικά οι νέοι βέβαια έχουν τόσους πολλούς πειρασμούς να αντιμετωπίσουν που σε παλιότερα χρόνια θα λέγει κανείς τα πράγματα είναι πολύ λιγότερα. Γιατί τώρα και με το ίντερνετ, με τα μέσα επικοινωνίας, με τις τηλεοράσεις, ότι πιο εύκολο είναι να ανοίξεις ένα υπολογιστή, να καθίσεις σε ένα καναπέ μπροστά σε μια τηλεόραση και να περάσουν μπροστά σου όλος ο κόσμος πραγματικά, να στον περάσει μπροστά σου και να σε μολύνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Και όλη την ευλογία που έχει στην παρουσία του Θεού να τη χάσεις μέσα σε ένα ζάπινγκ, μέσα σε λίγα λεπτά, μέσα σε λίγες εικόνες που θα δει μπροστά σου. Γιατί ο διάβολος πραγματικά σου φέρνει μπροστά σου όλες τις εικόνες και όλες τις επιθυμίες του κόσμου μπροστά σου. Τόσο εύκολο το έχει κάνει το πράγμα. Γιατί το καμίνι σήμερα είναι πραγματικά 7 φορές και καυμένο, αλλά εμείς έχουμε πραγματικά δίπλα μας τον ίδιο τον Ιησού Χριστό που μας κρατάει, που είναι αυτός που μας βάζει τα όρια και μας δίνει τα όρια της εγκράτειας, της πνευματικής, που είναι ο καρπός του Αγίου Πνεύματος, έτσι ώστε να μπορούμε να πούμε όχι σε αυτό, όχι στο άλλο, αν χρειαστεί να δούμε κάτι για ενημέρωση, αλλά με πάρα πολύ μεγάλο έλεγχο, ειδικά οι νέοι βέβαια, αλλά και όλοι μας, γιατί ο Κύριος είναι αυτός που μας δίνει τη δύναμη για να σταματήσουμε, να βάλουμε ένα φρένο, γιατί χωρίς το φρένο δεν μπορούμε να πάμε πουθενά βέβαια. Έτσι. Και φρένο όχι μόνο σε αυτά τα μέσα επικοινωνίας, αλλά και στη γλώσσα μας και στην συμπεριφορά μας και στη ζωή μας, γιατί αυτός είναι ο Κύριος μας, ο οποίος μας κρατάει μέσα στη φωτιά. Και πραγματικά όχι μόνο δεν καιγόμαστε, όχι μόνο δεν γίνεται τίποτα στη ζωή μας, όχι μόνο δεν μολυνόμαστε, δεν μας ακουμπάει η αμαρτία, γιατί είναι δική μας η δύναμη, είναι δική μας η χάρη, είναι η χάρη του Κυρίου πραγματικά αυτή που ενεργεί στη ζωή μας και δεν επιτρέπει μολυσμός να κουμπίσει πάνω μας, γιατί πάντα ερχόμαστε ενώπιον του θυσιαστηρίου του Κυρίου και ευχαριστούμε τον Κύριο και ζητάμε συγχώρεση να μας πλύνει το αίμα Του και να μας καθαρίσει, να μας συγχωρέσει. Πραγματικά είναι ο ίδιος ο Θεός που, όπως διάβασε πριν ο αδελφός, επέτρεψε. Είναι ο ίδιος ο Θεός που σταμάτησε τα κύματα, που σταμάτησε τον άνεμο. Είναι ο ίδιος ο Θεός που σταματάει κάθε μέσω της φύσης, έχει πλάσει τη φύση και μπορεί να τη διατάξει κατά πάντα. Και όπως διαβάζουμε στον Ισαΐα,
όπως λέει στον Ισαΐα στο μη γάμα κεφάλαιο, μη φοβού, διότι εγώ σε λύτρωσα, σε κάλεσα με το όνομά σου, με το όνομά μου. Εμού είσαι. Όταν διαβαίνεις δια των υδάτων, μετασύ θέλω είσαι. Και όταν δια των ποταμών, δεν θέλει πλημμυρίσει επί σε. Όταν περπατείς δια του πυρός, δεν θέλει καεί. Ουδέ θέλει εξαφθεί η φλόξ επί σε. Διότι εγώ είμαι ο Κύριος, ο Θεός σου, ο Άγιος Ισραήλ, ο σωτήρας σου. Ευχαριστούμε τον Κύριο πραγματικά, γιατί είναι Αυτός που είναι ο δυνατός Θεός και δεν θα επιτρέψει ούτε στους μαθητές επέτρεψε τότε να πάθουν τίποτα, παρά τους δοκίμασε μέχρι τελευταία στιγμή. Τους δοκίμασε, επέτρεψε τη δοκιμασία αυτή για να δει τα όρια της πίστης τους και αυτοί να δούνε, να έχουν εμπειρία ακόμα πιο απτή του δύναμης και της παρουσίας του Κυρίου, όπως και εδώ στη φωτιά επέτρεψε να δοκιμαστούν οι τρεις παιδες και πραγματικά να ζήσουν να περπατήσουν δίπλα στον Ιησού Χριστό. Και ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί εμείς είμαστε στην Καινή Διαθήκη, στη Νέα Οικονομία και έχουμε την εμπειρία αυτή κάθε μέρα να περπατάμε δίπλα στον Ιησού Χριστό. Κάθε μέρα να είναι δίπλα μας, να μας ενδυναμώνει, να μένουμε άγιοι καθαροί κάθε μέρα, να αγιαζόμαστε ακόμα περισσότερο, έτσι ώστε να μπορούμε να περπατάμε από ευλογία σε ευλογία και από οδηγία δική του σε κάθε ακόμα περισσότερο. Είναι όπως λέει στο κεφάλαιο, στους Εβραίους, στο 11ο κεφάλαιο, που μιλάει για την πίστη, είναι οι τρεις παιδες που, όπως λέει ξεκάθαρα, έσβησαν τη δύναμη του πυρός. Πραγματικά αυτό δείχννει ότι να έχουν τη δύναμη να σταματάνε τα φυσικά φαινόμενα και να μην περνάνε από πάνω τους, όπως και εμείς η αμαρτία μπορούμε με τη χάρη του Θεού να μένουμε καθαροί, να μένουμε άγιοι, να μένουμε και να περπατάμε κοντά στο θέλημα του Θεού καθημερινά. Και ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί είναι Αυτός που μας προστατεύει από τον εχθρό. Γιατί πραγματικά το πρόσωπο του εχθρού είναι αλλοιωμένο. Ορίεται με κάθε τρόπο, όπως εδώ βλέπουμε η όπιση του προσώπου του βασιλέως αλλοιώθη κατά των τριών παιδιών. Έτσι ο εχθρός ορίεται, όπως λέει ο λόγος του Κυρίου στον επιστολή του Πέτρου, για να καταπεί κάποιον. Άρα ψάχνει να βρει μια ευαίσθητη στιγμή, μια δύσκολη στιγμή, αλλά είναι ο Κύριος μας που μας προστατεύει συνεχώς, μας δίνει χάρη και έλεος και τον ευχαριστούμε γιατί πόσες φορές μας προστατεύει, πόσες φορές μας δίνει χάρη πραγματικά μέσα στην δυσκολία, μέσα στον πειρασμό, να μην πειραστούμε πέρα από τις δυνάμεις μας, γιατί όλοι έχουμε κάποια όρια, αλλά πραγματικά είναι Αυτός που αφού πειραστούμε, Αυτός θα μας δώσει το στεφάνι, έτσι. Αυτός είναι που θα μας ευλογήσει, αυτός είναι που θα μας ανοίξει πραγματικά τα μάτια ακόμα περισσότερο για να εννοήσουμε το Άγιο θέλημά Του. Ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί βλέπουμε εδώ ότι η ομολογία αυτή έγινε τόσο θαυμαστή που αυτή η βασιλεία του Ναβουχοδονόσορ ήταν η πιο μεγάλη βασιλεία, όπως αναφέρεται στο ενύπνιο που είχε είδε ο Δανιήλ, η πιο μεγάλη αυτοκρατορία από όλες τις αυτοκρατορίες που πέρασαν ήταν το κεφάλι το χρυσό. Άρα οι υπόλοιπες αυτοκρατορίες, όσο και αν ήταν ισχυρές, ήταν σίγουρα υποδέστερες από αυτή του Ναβουχοδονόσορ και παρόλη όλη την εξουσία που είχε, όλη τη δύναμη που είχε κάνει, παρόλη την εικόνα αυτή την τόσο μεγαλοπρεπή, αυτού τον Θεό από ό,τι φαίνεται που είχε παρουσιάσει για να τον λατρέψει, ο Κύριος τους έδωσε δύναμη να μην υποταχθούν, να μην γονατίσουν μπροστά τους, αλλά να αντισταθούν μέχρι αίματος, μέχρι τελευταία στιγμής, έτσι ώστε να νικήσουν. Και βέβαια ο εχθρός αυτό το επαναλαμβάνει συνέχεια. Συνέχεια παρουσιάζει τέτοιους θεούς που μας βάζει μπροστά για να τους προσκυνήσουμε. Για άλλον μπορεί να είναι το χρήμα, να δουλεύει μια ζωή, να εξαπατάει, να δοκιμάζει τα πάντα για να κατακτήσει το χρήμα, για να έχει χρήμα. Βλέπουμε στις εκκλησίες της Αποκάλυψης, είναι η εκκλησία των Σάρδων, από ό,τι θυμάμαι, που λέει ότι κατοικείς εκεί που είναι ο θρόνος του Σατανά, και ο θρόνος του Σατανά τότε εκεί υπήρχε το άγαλμα του Καίσαρα και επέβαλαν σε όλους που ήταν εκεί να προσκυνούν το άγαλμα αυτό, και όποιος δεν το έκανε, και να προσφέρουν θυμιάματα, και όποιος δεν το έκανε, τι γινότανε? Είχε τις συνέπειες.
θάνατος. Άρα, πραγματικά η Εκκλησία είχε δοκιμαστεί πάρα πολύ τότε και άλλες φορές το κάνει τόσο ξεκάθαρα, όπως εδώ ή όπως τότε με κάποια αγάλματα φυσικά, άλλες φορές το κάνει και πιο ύπουλα βέβαια, όπως σήμερα, με διάφορους τρόπους. Άλλος ψάχνει για δόξα, για εξουσία, άλλος ψάχνει για χρήμα, άλλος ψάχνει για τη σάρκα με όλη τη δύναμη και το θεοποιεί αυτό το θέμα. Αλλά είναι ο Κύριος αυτός που μας δίνει τη δύναμη, ντυμένοι με την πανοπλία του, να σταθούμε και να αντιωθούμε στον κόσμο αυτό, στην μέρα την πονηρά, και να περπατήσουμε μέσα στη φωτιά, μέσα στη δυσκολία, μέσα σε αυτό το καμίνι, με τον Κύριο δίπλα μας, έτσι ώστε να μην έχουμε καμία απώλεια, γιατί όλες οι ψυχές, μικρές, μεγάλες, μεγαλύτερες, τα παιδιά από το Κυριακό, όλοι βάλλονται, το καθένα με δικό του τρόπο. Ακόμα και οι νέοι οι έφηβοι που κάποιες φορές συζητάμε, έχουν και αυτοί τις βολές τους, τις δοκιμασίες τους, το χλευασμό τους, μπορεί να πει κανείς, από τους άπιστους, αλλά ο Κύριος θα τους ευλογήσει πάρα πολύ, γιατί το να ομολογείς σε αυτή την ηλικία που είναι δύσκολα πολλές φορές να σταθείς, ο Κύριος θα σε ευλογήσει πάρα πολύ, γιατί ο κόσμος είναι πολύ σκληρός και είναι ικανός να τραυματίσει ακόμα και νέες ψυχές. Αλλά ο Κύριος είναι αυτός που προστατεύει τα παιδιά μας, προστατεύει τους νέους μας και όλες μας βέβαια, για να σταθούμε σε αυτή τη μάχη, που η μάχη μας δεν είναι σαρκική, αλλά είναι πνευματική, δεν είναι με ανθρώπους, είναι με πνεύματα ακάθαρτα, πνεύματα στους επουρανείς, που είναι γεμάτα από δόλο, και ευχαριστούμε τον Κύριο που αυτός είναι που μας δίνει τη δύναμη για να νικάμε και να στεκόμαστε κοντά Του, δίπλα Του, και να έχουμε μια όλο και πιο ευλογημένη παρουσία ενώπιόν Του. Ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί αυτός είναι που θα μας δώσει την τελική νίκη. Στην Εκκλησία της Αποκάλυψης επίσης λέει: «Γίνου πιστός μέχρι έως θανάτου και θα σου δώσω το στέφανο της ζωής». Είναι το στεφάνι του Κυρίου που μας δίνει όταν πραγματικά νικάμε κοντά Του. Ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί παρότι το καμίνι μπορεί να είναι ακόμα πιο καυτό, πιο δύσκολο, τις σχάτους χερούς, είναι ο Κύριος που είναι ακόμα πιο κοντά μας, που είναι ακόμα δίπλα μας, που από τότε τα παιδιά αυτά ήξεραν το λόγο του Κυρίου πάρα πολύ καλά, ήξεραν τον νόμο που υπήρχε τότε και τους προφήτες, ήξεραν πάρα πολύ καλά τη δύναμη του Κυρίου, αλλά και ακόμα κι αν δεν το έκανε αυτό, είπε πολύ ξεκάθαρα ότι εμείς την εικόνα Σου, τους θεούς Σου δεν λατρεύουμε, και την εικόνα τη χρυσή δεν προσκυνούμε. Μια κάθετη αντίληψη ενώπιον του Θεού, και πραγματικά η ομολογία μας πρέπει να είναι κάθετη ενάντια στον κόσμο, και ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί αυτά δεν είναι με τις δικές μας δυνάμεις, είναι με τη δύναμη του Κυρίου να σταθούμε μέσα στο καμίνι αυτό και να περπατήσουμε και να βγούμε άγιοι, καθαροί, ελυτρωμένοι ενώπιον του Θεού. Και ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί περνάει μέσα από η φωτιά πολλές φορές το λαό Του, αλλά τον βγάζει ακόμα πιο καθαρό, το βγάζει ακόμα πιο ένδοξο, και ο Κύριος είναι αυτός που θα επιλέξει τι δρόμο θα πάρουμε. Αν θα δώσει την έκβαση τελευταία στιγμή ή αν όχι. Αν όχι, πραγματικά είναι αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι σε εσάς έδωσε τη χάρη ακόμα και να πάσχετε για το όνομα του Κυρίου. Που είναι μια χάρη αυτή, δεν είναι για όλους. Είναι για αυτούς που πραγματικά βλέπει ότι μπορούν να το αντέξουν και μπορούν να έχουν μια παραπάνω μισθό, μια παραπάνω ευλογία. Άρα δεν είναι σίγουρα κάποιος να φοβηθεί γι' αυτό, γιατί ο Κύριος ξέρει τις δυνάμεις μας και τα όρια μας, αλλά είναι μια μεγάλη τιμή και ευλογία να στεκόμαστε ενώπιον του Κυρίου ακέραιοι πνευματικά, όσο μένουμε στην κοινωνία ενωμένοι με το Πνεύμα Του το Άγιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Κύριο για το λόγο Του, ο Κύριος να το ευλογήσει στις καρδιές μας. Αμήν.